Κι ακούστηκε το ξύλε μου, σημάδι φωνή. Εξέλει ο Κυπριανός, εκείνο τον καμόν, και πήγαινε στην εκκλησιά και βάλει τα σταυρών. Εξέλει που την εκκλησιά, περίστην ο παπτιάν. Και τούτοι ευτής του Σαραγιού εμπλάστησαν ο πρόσωπο. Τσάλι δεξιά, τσάλι σταυρά, τσάλι ομπρότσε πίσω. Ευτής ετρυπκάσαν τον και πήραν τον και πήρα. Ο Μουσελήμης κάθεται με ούλους τους αγάτου. Μες στο σαράτο στρέφεται και λέει του Επισκόπου. Αρχιεπίσκοπε Κυπριανέ, μη λέτε πάσχε του τόπου. Εγύρεψα σε να σου πω πως είμαι προσταμένος. Από την πόρτα τετραδό στο χέρι μου φερμάνει πως έχω μοιάζει μπροστά το ψηλό κυβάρι. Τα κοντολόγια τους Ρωμιούς, τους μοιάλους του τόπου, να τους συνάξω μόνο μιας και να τους σκοτώσω. Έχω στον του Επίσκοπε να σφάξω, να κρεμάσω και αν μπορώ από τους Ρωμιούς την Κύπρο να καταστρέψω. Και ακόμα η πορεία τον κόσμο να γυρίσω, έθελε να σφάξω τους Ρωμιούς, ψυχή να μεν αφήσω. Η ομοιοσύνη εφιλή, συνόκερη του κόσμου. Κανένας δεν ευρέθηκε για να τη συλλήψει. Κανένας για τη σέπιτη που τάξει ο Θεός μου. Η ομοιοσύνη να χαθεί όντας ο κόσμος λείψει. Σφάξε μας ούλους σας γεννή, το γεύμα μας απλάζει. Κάμε τον κόσμο μας εγιόν και τους Ρωμιούς τραούρια. Αμά ξέρε πως οι λατρωνώντας κοπή καβάτζι τριγύρω του πετάσσονται 300 παραπούλια. Τονί, αντανατρώει την γη, τρώει την γη τα κέδε. Μα πάντα τσίνον τρώεται και τσίνον καταγέται. Θεέ μου και συγχώρε